Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στο αυτοκίνητο του Σουβιά μας. Οδηγάει εδώ, όπως βλέπετε το παιδί. Αυτός είναι ο Σπαντολίνης εδώ. Σπαντολίνη, καλή χρονιά αγόρι μου. Ο Ψεριμιώτης. Καλή χρονιά. Έτσι να δούμε και κάνα μωρό. Καλή χρονιά. Το φρενάρισμα το ίδιο. Έχει πολύ κίνηση ο δρόμος σήμερα. Αλλά εντάξει. Έχει πολύ κίνηση ο δρόμος πάντως σήμερα. Να είσαι καλά φίλε μου, καλή χρονιά. Είμαστε στο Κοτσόβαλο τώρα. Κατευθυνόμαστε για Γενάδη. Φιλαράκι μου, πάμε Γενάδη, τι λέει. Όχι, πάμε Λάιρμα για τσάι. Πάμε Λάιρμα για τσάι. Τσάι του βουνού. Κατέβασε το παραθύρο ρε. Άσε, δεν είναι και μετάκια αυτά. Δεν έχει κάνα μωρό ρε φίλε. Δεν καταφέρα. Σαν το Κιόκο ίδιος είναι εδώ. Καλή χρονιά! Από εδώ ρε βάτικα. Καλή χρονιά! Κοπέλα ρε μαλάκα. Ναι, εδώ σωτάκι που είναι όλοι. Καλή χρονιά! Εντάξει, έλα στο.